Ω, νερά εδώ. Περιμένετε τώρα, να πω σιγά σιγά, πάω το σκύλος εδώ. Ναι. Συγγνώμη λίγο. Εδώ. Ναι, όλοι εδώ. Το ανοίξανε, δεν να μπουνε μέσα. Εσύ να σε ρωτήσω κάτι μάκρυ. Βρέθηκαν στο κάτω το κόπεδο εκεί που εγκλωβίστηκαν. Ήρθε στο στενοχωρό. Φωνάξε τα παιδιά. Να τσαμούσαν από τα από πίσω, σε φώναξε τα παιδιά.